Γεια σας, για σήμερα σας έχω κρέπα με σοκολάτα, μπανάνα και μπισκότο. Ένα γλυκό που πιστεύω λατρεύουν και μικροί και μεγάλοι. Πάμε αμέσως να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε. Αυγά σε μια μπασίνα. Γάλατάκι. Λίγο αλάτι. Ζάχαρη. Λιωμένο βούτυρο. Αν δεν θέλετε να βάλετε λιωμένο βούτυρο μπορείτε να βάλετε και ελαιόλαδο ή ηλιέλαιο. Και χτυπάμε. Τώρα θα ρίξουμε το αλεύρι αφού το κοσκινήσουμε. Τέλεια. Συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Ορίστε, η σύσταση που θέλουμε είναι αυτή εδώ. Τώρα πρέπει να τα αφήσουμε τουλάχιστον μία ώρα να ξεκουραστεί και μετά να συνεχίσουμε να φτιάξουμε τις κρέπες μας. Και να σας πω ότι διατηρείται στο ψυγείο 1 με 2 ημέρες ανάλογα. Πάμε. Λιπαρή ουσία στο τηγάνι. Απλώνουμε να πάει παντού. Μη φοβάστε, είναι σιλικόνη, δεν λιώνει. Παίρνουμε κοντά το μείγμα μας. Στο κέντρο. Το αφήνουμε να απλώσει. Το βοηθάμε και με μια κουτάλα. Να απλώσει όμορφα. Μπορούμε να κάνουμε και έτσι λίγο το τηγάνι μας να πάει παντού. Και περιμένουμε. Τώρα θα καταλάβουμε ότι είναι έτοιμο να ξεκινήσει και κάνει φουσκάλες και αλλάζει και σύσταση. Βλέπετε αυτό που σας έλεγα? Έτοιμο τώρα. Εδώ ξεκολλάμε, πάμε στο κέντρο. Γυρνάμε. Τώρα, εάν θέλετε να τη γυρίσετε με το τηγάνι, δείτε έναν εύκολο τρόπο. Μπορείτε να κουνήσετε το τηγάνι, να τη φέρετε στην άκρη για να σας βολεύει και να τη γυρίσετε. Ωραία, κάπου εδώ είμαστε έτοιμοι, ερχόμαστε προσεκτικά και βγάζουμε. Τώρα πάμε πραλίνα φουντουκιού. Έτσι αρκετή. Βέβαια μπορείτε να το κάνετε ενώ είναι ζεστή η κρέπα, την ώρα που την έχετε πάνω στο τηγάνι στο τελευταίο γύρισμα. Αλλά καλύτερα εδώ να έχετε πιο πολύ έλεγχο. Τώρα σπάμε 2 μπισκότα. Πάμε μπανάνα και διπλώνουμε. 1 και 1 εδώ, 2. Μεταφέρουμε σε ένα πιατάκι. Λίγο σιρόπι σοκολάτας από επάνω. Λίγο καρυδάκι τριμμένο. Και σπάμε και λίγο μπισκότο. Και κάπως έτσι είναι έτοιμη η κρέπα μας. Δεν πιστεύω ότι κάποιος μπορεί να αντισταθεί σε αυτό εδώ. Λοιπόν, φτιάξτε το, απολαύστε το, καμπανάκι, like και εγγραφή. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε όμορφα.